Ήταν ένα ιδιαίτερο παιχνίδι για μας και για μένα προσωπικά. Και ήταν ιδιαίτερο γιατί από πλευράς ομάδας ξέραμε ότι παίζουμε με έναν αντίπαλο ο οποίος ψάχνει το αποτέλεσμα και όχι μόνο το ψάχνει, έχει και τον τρόπο, γιατί ξέρω τον τρόπο δουλειάς που κάνει καβάλα και γνωρίζω και τον συνάδελφό μου, τον Κώστα τον Ανιφατάκη, ο οποίος είναι ένας πάρα πολύ καλός προπονητής. Και είχα πει στα παιδιά ότι πρέπει να προετοιμαστούμε καλά, γιατί αυτή θα είναι η μεγαλύτερη μας νίκη, τουλάχιστον στα 3 παιχνίδια που είμαι εγώ, και θα έλεγα ότι τα προηγούμενα παιχνίδια ήταν δυνατά. Αυτή η νίκη θα ήταν η μεγαλύτερη και η πιο σημαντική. Και πραγματικά έτσι είναι. Ήταν μια πολύ δύσκολη νίκη, γιατί αντιμετωπίσαμε μια πολύ καλή ομάδα, μια ομάδα που έχει μια καλή εικόνα και είμαι σίγουρος ότι μέσα από την δουλειά, που είναι δεδομένο ότι θα γίνει, θα βγουν τα αποτελέσματα ώστε πραγματικά να πετύχει το στόχο, γιατί η κατηγορία έχει ανάγκη από καλές, ιστορικές και μεγάλες ομάδες. Εμείς προετοιμαστήκαμε όσο μπορούσαμε καλύτερα για να αντιμετωπίσουμε αυτό το παιχνίδι. Θα έλεγα στον πρώτο ημίχρονο δεν ήμασταν καλοί. Δεν ήμασταν καλοί όχι γιατί δεν υπήρχε διάθεση, γιατί θεωρώ ότι δεν βρίσκαμε τους τρόπους ή πιέζαμε παραπάνω από όσο έπρεπε καταστάσεις. Στο ημίχρονο θα έλεγα ότι μιλήσαμε με τα παιδιά, δώσαμε κάποιες κατευθύνσεις και θα έλεγα ότι πολύ νωρίς μπήκαμε μπροστά στο σκορ με ένα ωραίο γκολ και από πλευράς δημιουργίας και από πλευράς εκτέλεσης. Θα έλεγα το διατηρήσαμε στην συνέχεια και με τις αλλαγές τα οποία τα παιδιά μπήκανε, προσφέραν το 100% για το στόχο που είχαμε για αυτή την αναμέτρηση, και πιστεύω ότι όλα πήγανε καλά για να μπορέσουμε να προσθέσουμε άλλη μια νίκη, η οποία, ξανατονίζω, είναι σημαντική μέχρι την επόμενη. Δεν έχουμε τα περιθώρια για να στεκόμαστε σε αυτό το αποτέλεσμα. Έχουμε ένα παιχνίδι το επόμενο Σάββατο με τον Πρωτοπόλο στον όμιλό μας στη Λάρισα και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Θέλω να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου τον κόσμο, ο οποίος για άλλο ένα παιχνίδι ήταν ο 12ος παίκτης, και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε για να τον ευχαριστούμε είναι μέσα στον αγωνιστικό χώρο να δείχνουμε, να κάνουμε κατάθεση ψυχής και να παίρνουμε τα αποτελέσματα και αυτό που μας αναλογεί. Coach, είναι η πρώτη φορά στη σεζόν που ο Ηρακλής είναι δεύτερος, αν και στο μείον 11 από τη Λάρισα. Είναι κάτι το οποίο θέλετε να σχολιάσετε πάνω σε αυτό, δηλαδή το γεγονός ότι ο Ηρακλής πλέον πλησιάζει την κορυφή? Κοιτάξτε, ο βαθμολογικός πίνακας είναι ο καθρέφτης. Θα έλεγα ότι να μην αναφέρομαι σε αυτά που έχουν αναφερθεί όλοι οι προηγούμενοι προπονητές. Εμείς αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε το team, οι παίκτες και όλος ο οργανισμός της ομάδας είναι να βελτιωθούμε αγωνιστικά, γιατί οργανωτικά η ομάδα είναι σε πολύ καλό επίπεδο, να οργανωθούμε αγωνιστικά, να βρούμε πραγματικά την ταυτότητά μας και τη φιλοσοφία μας μέσα σαν ομάδα και μέσα από αυτή τη διαδικασία να είμαστε κοντά στη διεκδίκηση ενός μεγάλου στόχου. Είναι μια μεγάλη ομάδα, μια ομάδα με πολύ μεγάλη ποιότητα, μια ομάδα με πολύ εμπειρό προπονητή. Μια ομάδα η οποία έχει τη δικιά της δυναμική και βρίσκεται, νομίζω, ότι στο καλύτερο της σημείο. Προέρχεται από πολύ θετικά αποτελέσματα. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε, είχαμε ένα μπροστά μας ένα δύσκολο παιχνίδι. Η δικιά μας ανάγκη για βαθμούς ξεπέρασε. Ήμασταν πάρα πολύ συγκεντρωμένοι και στο πλάνο μας και στο παιχνίδι μας και στο καλύτερο διάβασμα του παιχνιδιού. Αποτρέψαμε από τον Ηρακλή να δημιουργήσει πάρα πολλές ευκαιρίες, όμως μια στιγμή που υπάρχει πολύ μεγάλη ποιότητα, καταφέρνει και προηγούμενο στο σκορ. Από εκεί και μετά προσπαθούμε συνεχώς
Και αυτό που για μένα είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι αρνητικό το αποτέλεσμα προφανώς και μας ικανοποιεί, αλλά είναι πολύ σημαντικό ότι αλλάξαμε λίγο το πώς βλέπουμε τα παιχνίδια, όχι λίγο, αρκετά νομίζω. Ήμασταν απαιτητικοί από τον εαυτό μας πάνω απ' όλα. Προσπαθήσαμε να είμαστε δημιουργικοί στο παιχνίδι, ασχέτως αν δεν είχαμε φάσεις αρκετές. Αλλά η αυτοπεποίθηση και η αντίδρασή μας ακόμη και μετά το 0-1 μας δίνει περιθώρια αισιοδοξίας. Ένα παιχνίδι λοιπόν στο οποίο το αποτέλεσμα είναι αρνητικό, αλλά έχουμε πάρα πολλά καλά πράγματα τα οποία πρέπει να τα διατηρήσουμε. Πρέπει να αφήσουμε αυτό που είχαμε μέχρι τώρα, γιατί υπάρχει ικανότητα και όταν υπάρχει και η πίστη και υπάρχει και θετική ενέργεια, τουλάχιστον από αυτούς που είναι κοντά στην ομάδα, θεωρώ ότι γρήγορα θα δούμε και εμείς στον δρόμο μας. Εξάλλου είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο έχει πάρα πολύ δρόμο, ανηφορικό με έναν δρόμο, αλλά πάρα πολύ. Συγχαρητήρια στον Ηρακλή και στον Παύλο για την νίκη τους και τους έχουμε και τα κάνει.